Η γερόντισσα Γαλακτεία έστειλε τον Άγιο Λουκά τον ιατρό και μου έκανε χειρουργείο. Θαυμαστό γεγονός από τη γερόντισσα Γαλακτεία που περιγράφει μία οικογένεια από το Ρέθυμνο. Η γνωριμία μας με τη γερόντισσα Γαλακτεία έγινε στις 2 Μαΐου του 2018. Θυμάμαι το βλέμμα της πολύ φωτεινό, γλυκό, διαπεραστικό και το χαμόγελό της μοναδικό. Πήγαμε οικογενειακώς 12 φορές. Πολλά είναι τα θαυμαστά σημεία που ζήσαμε, αλλά θα αναφερθούμε εδώ στο πρώτο μεγάλο θαύμα που έγινε στην κόρη μας. Το κοριτσάκι μας είχε ένα εξόγκωμα στη δεξιά μεριά του κεφαλιού, σε μέγεθος μικρού καρυδιού. Την πήγαμε στην παιδίατρο και μας είπε ότι δεν είναι τίποτα. Είναι, είπε, το σχέδιο του κρανίου τους έτσι. Το εξόγκωμα όμως αυτό έφευγε και επανερχόταν. Ανησυχήσαμε και πήγαμε και σε άλλο παιδίατρο και συνέστησε μαγνητική τομογραφία. Πήγαμε και σε ένα παιδονευρολόγο στο Ηράκλειο και μας είπε τα ίδια. Τότε σκεφτήκαμε να πάμε πρώτα στη γερόντισσα Γαλακτεία, γιατί την πρώτη φορά που ακούμπησε το κεφαλάκι της μικρής στο σημείο εκείνο, η μικρή της φώναξε «Βγάλε το χέρι σου γερόντισσα από εκεί, με καίει το κεφάλι μου». Πήγαμε τη μικρή στη γερόντισσα στις 29 Ιουνίου του 2019. Η μικρή τότε είχε τα γενέθλιά της. Πήρε η γερόντισσα το σταυρό και τον κατήφθηνε εκεί που ήταν το πρόβλημα. Έκλεισε τα μάτια της και προσεύχονταν μυστικά. Όταν σηκώθηκε η μικρή, χαμογέλασε η γερόντισσα, της έκλεισε το μάτι και της είπε «Τώρα είσαι εντάξει». Μετά από 3 ημέρες η μικρή θα έκανε τη μαγνητική τομογραφία. Όμως την παραμονή της εξέτασης το παιδί μας είπε «Δεν έχω τίποτα στο κεφάλι μου. Είδα ότι η γερόντισσα Γαλακτεία έστειλε τον Άγιο Λουκά τον ιατρό και μου έκανε χειρουργείο. Τώρα δεν έχω τίποτα. Μου έκανε 4 τομές». Την επόμενη μέρα διαπιστώθηκε από τη μαγνητική τομογραφία ότι υπήρχαν 4 τομές στο κεφάλι του παιδιού. Παράδοξες και λεπτές πολύ, σαν να έγιναν από τον πιο αριστοτέχνη χειρουργό. Το παιδί ήταν ήρεμο στην εξέταση και επανέλαβε στο δρόμο ότι η γιαγιά Γαλακτεία και ο Άγιος Λουκάς έκαναν επεμβάσεις στο κεφαλάκι του και μάλιστα 4. Όταν πήγαμε να πάρουμε τις εξετάσεις, μας είπε ακόμα και η νοσοκόμα που μας τις έδωσε το εξής «Τόσο μικρό παιδί και να έχει 4 χειρουργία στο κεφαλάκι του». Εμείς δακρύσαμε, δεν είπαμε τίποτα. Το πρόβλημα της μικρής τελικά ήταν πολύ επικίνδυνο, όπως μας εξήγησαν. Όταν πήγαμε τις εξετάσεις στην παιδίατρο, έμεινε κατάπληκτη. Η μικρή εξήγησε με πολύ παραστατικό τρόπο ότι έγινε καλά, γιατί της έκαναν 4 χειρουργία ο Άγιος Λουκάς και η γιαγιούλα η Γαλακτεία. Τότε η γιατρός απάντησε «Έτσι εξηγούνται όλα». Τα παράξενα χειρουργία άφησαν στο κεφαλάκι της μικρής ένα βαθούλωμα σαν αυλακιά. Ευχαριστούμε και τους 2 Αγίους του Θεού για το θαύμα που έκαναν καλά το παιδί μας.